καλά που πήγαν όλοι. Είναι όλοι στην οντισιόν του X Factor. Περισσότερα από 2.500 άτομα ανυπομονούν να τραγουδήσουν στην οντισιόν του X Factor και πιστεύουν ότι φέτος είναι η σειρά τους να κερδίσουν. Με λένε Φώτη Μαμπαρίν και νομίζω ότι φέτος το X Factor θα είμαι νικητής γιατί πιστεύω στον εαυτό μου. Φέτος θα είμαι νικήτρια του X Factor γιατί απλά αρέσω. Ο Μιχάλης Μιχαήλ. Γεια σου Μιχάλη. Θέλω να σας πω αγαπημένο μου τραγουδί του Σάκη Ρουβά. Έχεις το πακέτο, θεωρείς ότι γιατί για να τραγουδάς Σάκη Ρουβά σημαίνει ότι θεωρείς ότι έχεις πολλά χαρακτηριστικά. Το έχεις. Δηλαδή έχουμε κίνηση, έχουμε ενέργεια, νεύρο. Πάμε. Δώσ' μου κάτι, έλα εδώ ξανά, το μυαλό ζητάει. Δώσ' μου κάτι, ξέρεις τι, γυμνή, η σιωπή. Έλα μόνο για μια βραδιά, έλα μόνο για μια φορά. Σ' έχω ανάγκη, σ' έχω ανάγκη και σε θέλω. Σαν τρελός εγώ σε γυρεύω, ψάχνω να σε βρω. Έλα λίγο, έλα πιο κοντά, άγγιξε με. Να ανεβώ ψηλά. Και μετά δε μιλάμε πολύ. Από μένα είναι όχι. Δεν κάνεις αυτή τη δουλειά. Μου το μιλά μου, γεια σου. Έχω μάθει να κοιμάμαι με την πόρτα ανοιχτή. Λοιπόν, είναι όχι από μένα. Και από μένα είναι όχι. Είναι και από μένα όχι. Και από μένα. Κρουαζιέρα θα σε πάω. Από μένα όχι, Νικόλα. Νικόλα, και από μένα. Όχι. Είναι όχι από μένα, Νατάσα μου. Και από μένα είναι όχι. Και από μένα. Me too. Όχι. Και από μένα όχι, παιδιά. Ντίνα και Αγάπη. Ναι. Αδελφές. Ναι. Θέλετε να κερδίσετε το X-Factor. Συγγνώμη. Γιατί όχι. Γιατί όχι. Ναι. Τι τραγούδι θα μας πείτε. Look at me now. Do we ever. I don't know how. So I suddenly lose control. Just one look and I can see the ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? My, just so much I missed you. Yes, I've been broken hearted. Blue since the day we parted. Why, did I ever let you go? Πάρα πολύ, διότι ορισμένοι άνθρωποι παρεξηγούν τους ρόλους τους. Να ακούει μουσική, barbecue. Barbecue τραγουδάμε καριόγι. Καριόγι στην Αγιάννα Παμπέδους, thank you very much. Yeah. Έχω αρκετά καλό παρουσιαστικό και φωνή. Οι κριτές θα ενθουσιαστούν με τη φωνή μου και με το πάθος το οποίο θα βγάλω έξω το τραγούδι που θα πω. Πάλι για σένα η καρδιά μου θα χτυπάει. Πάλι για σένα η ψυχή μου θα πονάει. Πάλι για σένα ναι λοιπόν. Πάλι για σένα ναι. Αφού δεν έπαψα ποτέ να σ' αγαπάω. 12. Η ελπίδα μου κρεμάστηκε. Θα κρεμαστώ κι εγώ σε λίγο. Μαζί με την ελπίδα σου. Νίκο μου, νομίζω ότι δεν θα γίνεις τραγουδιστής. Έχω κάνει κάποια μαθήματα φωνητικής πιο παλιά. Τι πιο παλιά, σε προηγούμενη ζωή εννοείς τώρα. Συγγνώμη. Ήρθα και μέσα στο X-Factor. Έχω πάρει αρνητικά σχόλια. Με πλημμύρισαν τυφλές ελπίδες. Από εκείνη τη στιγμή που μ' είδες. Πώς θα είμαστε. Δεν είναι τυφλές οι ελπίδες, είναι κουφές οι ελπίδες. Φέτος έχω αρχίσει κάποια μαθήματα σε ένα σχολείο και είμαι καλύτερος από πέρσι. Σε συζητά δίχως γιατί και όχι άδικα. Όπως κοιμάσαι στα στενά. Παλιά λαδάδικα. Έγινες φήμη και γι' αυτό δεν φυλακίζεσαι. Ζεις στο σκοτάδι παστρικά, μα δεν ορκίζεσαι. Λάμπεις τα κόκκινα σατέν που σε τυλίγουνε. Είχες έρθει και πέρυσι. Ναι. Και τι σου είχαμε πει. Αρνητικά. Αρνητικά.
Γιατί τώρα να σου πούμε θετικά, τι έχει αλλάξει? Κοιτάξτε και να μου πει αρνητικά, δεν με ενδιαφέρει. Πριν αγόρι μου, σε ρωτάω. Πολύ ωραία. Είχες έρθει πέρσι, μάλιστα. Ναι. Και σου είχαμε πει αρνητικά πράγματα. Mm-hmm. Βελτιώθηκες μες στη χρονιά, έκανες κάτι, έκανες μαθήματα, τι έκανες? Έχω πάει σχολείο. Αυτό μάλιστα, περιμένουμε σχολείο. Σαν απάντηση. Όχι να πεις όμως, Κώστα, ότι δεν σε ενδιαφέρει, γιατί για να έρθεις εδώ προφανώς σε ενδιαφέρει. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Εγώ ναι. Έχω έρθει εδώ. Ναι. Εντάξει. Ναι. Ξέρω ότι θα μου πει αρνητικά. Το ξέρω. Το έχω συλλάβει. Αλλά. Έχω κάνει βελτίωση πάρα πολύ. Κάθε βράγμα μου λοιπόν. Γιατί το ξέρεις, γιατί το ξέρεις, γιατί το ξυλάβεις. Γιατί μου το έχουν πει, δασκάλοι μου. Μου έχουν πει ότι έχω φωνή, αλλά χρειάζεται καλλιεργία. Ξέρεις γιατί το έκανε αυτό η δασκάλη σου? Γιατί. Για να εξακολουθήσεις να τους πληρώνεις. Ναι, συνομίζεις. Δεν θες τη συμβουλή μας, ρε παιδί μου. Καλά, πες τι μου συμβουλής, θα αναγιώνουμε. Και αυτός είναι, πώς να το πω, είναι μ***ας. Είναι ένας μ***ας απλός. Οι Στεφ Γκριντές δεν έχουν υπόδεση από μουσική. Είναι εκεί μόνο και μόνο για το show, για τις κάμερες. Κακό σας βρίζω, απλά τους λυπάμαι. Τους λυπάμαι διότι δεν καταλαβαίνω από ταλέντα. Λαϊκά σε έτσι, λίγο ελαφριά. Μην του μιλάτε ρε παιδί μου κυπριακά, δεν καταλαβαίνει ο Μουραδής κυπριακά. Ελαφριά. Σαν αυτό που θα πω σήμερα είναι το ταξίδι στη βροχή. Πηγαίνω στη βροχή, μόνο αυτή σου μοιάζει. Λοιπόν, έχουμε πρόβλημα. Μα να παγκαλιάζει, ό,τι όμορφο ξεχνώ. Πηγαίνω στη βροχή και σου τραγουδώ. Και δεν μπορώ να κλάψω μέσα από το τραγούδι. Βρίσκω τι αγαπώ. Βγαίνω στη βροχή, μόνο αυτή σου μοιάζει. Μα να παγκαλιάζει, ό,τι όμορφο ξεχνώ. Τι γίνεται, ρε! Καταλαβαίνεις ότι αν τραγουδάς με κλειστά μάτια, θα φύγει ο κόσμος. Δεν έκανα ζεστάμα σήμερα στη φωνή και δεν πρόλαβα να κάνω και βρήκα ένα άλλο τρόπο να κάνω. Με αυτό. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Μουρατίδης, happy birthday to you. Σας ευχαριστώ πολύ. Μαύρο μαλούσα κοπελιά, λα λα ρι λα ρι λα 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 λα. Έρχεσαι, πελεκάω το Λεόντρο, αφίο δάκος. Γιατί πολλά παιδιά έρθατε εδώ στο X-Factor, αλλά λαλούν καλά τραγούδια, αλλά λαλούν πράγμα οι κατέχουν. Εσωνώνουν τα. Τι ρηπέζεις? Όχι μάνα μου, όχι. Σοβαρά μιλείς? Σοβαρά μιλώ. Πάντως αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι πολλά παιδιά με συντύχαζαν τόπια. Καλά, φεύγω εγώ τώρα. Μα φύγε αμυγικά μου τα κουπέπια σου. Φιλούθια, αγαπώσε. Λα λα ρι λα ρι λα λα. Φύε, φύε. Λα λα ρι λα ρι λα. Σε ποιο νομίζεις ότι είναι το δυνατό σου σημείο? Να τον πω. Ναι, γιατί καλέ. Τα βυζιά μου.